η ερώτησή σου, γιατί σου δίνει το ελεύθερο να μιλήσεις για το ποιες πρώτα είναι οι ψηφιακές ικανότητες και στη συνέχεια, αν θέλεις, να συζητήσουμε πάνω σε αυτό. Λοιπόν, οι βασικές ψηφιακές ικανότητες που θα πρέπει να αποκτήσει κάποιος μελλοντικά είναι ουσιαστικά το να μπορείς να επικοινωνήσεις χρησιμοποιώντας τα ψηφιακά μέσα με άλλον κόσμο και να συνεργαστείς μαζί του. Είναι να δημιουργείς περιεχόμενο μέσα από τα digital μέσα που θα χρησιμοποιηθούν και σε αυτά τα digital μέσα για να επικοινωνήσεις διάφορα πράγματα. Είναι η ικανότητα να μπορείς να μαζεύεις πληροφορία και διάφορα δεδομένα που θα σε βοηθήσουν στη δουλειά σου χρησιμοποιώντας κάποια ψηφιακά εργαλεία. Και στη συνέχεια είναι να λύνεις τα προβλήματα που δημιουργούνται στην καθημερινότητα και στον εργασιακό χώρο μέσα από κάποια εργαλεία πάλι ψηφιακά, και όλα αυτά θα πρέπει να γίνονται με γνώμονα την ασφάλεια του δική σου, την ασφάλεια των δεδομένων, την ασφάλεια οτιδήποτε μπορεί να πειραχθεί από κάποιον κακόβουλο.